Και είναι μακριά ακόμα η γαλαζιά λίμνη. Αν πάμε ευθεία θα φτάσουμε σε μια μέρα. Αλλά πρώτα θα περάσουμε από την πόλη με τα άσπρα σπίτια. Μπα γιατί? Γιατί είναι στο δρόμο που πάει για το λιμάνι της γαλάζιας λίμνης. Για να φτάσει κανείς εκεί θα περάσει πρώτα από την πόλη. Λες να σκάλωσε σε κανένα καπηλιό εκεί ο γέροντας? Τι πρέπει? Να σε ρωτήσω κάτι, κύριε, με το κάρο. Ε, ο Πινόκιο είναι. Φαίνεται τον τρομάξαμε λίγο. Δεν τρέχει σαν τρελός. Πάνε στην πόλη με τα άσπρα σπίτια. Λες να είναι εκεί ο γέρο Τζεπέτο και να τον περιμένει? Αν βρεθούν οι δυο τους, το χάσαμε το παιχνίδι, κουμπάρε μου. Μη μου λες τέτοια. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Έλα, πάνε. Στάσου, περίμενε. Δεν μπορείς να πας. Λίγο πιο σιγά. Όλοι με τα άσπρα σπίτια. Θα σας αφήσω στο καμπαναριό και θα σας περιμένω αργότερα εκεί. Εσείς θα ψάξετε να βρείτε τον γερο Τζεπέτο. Πρέπει να κατεβούμε κιόλας. Σαν να σκάνεις μερικές φορτίσεις πάνω από την πόλη. Έλα, σε παρακαλώ. Αφού επιμένεις, θα σας κάνω μια βόλτα. Μια βόλτα μονάχα. Να μας κάνεις τρεις. Είπαμε μια βόλτα. Κρατηθείτε γερά. Αν κατέβω στην αγορά, καταλαβαίνεις τι θα γίνει. Θα μείνω εδώ να σε περιμένω. Πήγαινε να τη βρεις. Δεν θα με βοηθήσεις. Να μάθεις να τα βγάζεις πέρα μόνος σου. Μην τα περιμένεις όλα από μένα. Καλά. Περάστε! Αν θέλετε οι κότες σας να γίνουν όχι ένα, οι δύο, αλλά τρία αυγά την ημέρα. Τι γίνεται εκεί?
Βρήκατε τζάμπο φαΐ? Τσακιστείτε! Πινόκιο! Ναι, φαίνεται τελικά ότι κι άλλοι ψάχνουν να τον βρουν. Πινόκιο! Είναι η Τζίνα. Γιατί όμως είναι μόνοι, λες να τσακώθηκαν? Μα δεν θα τον γύρευε τότε. Ε, βέβαια, καλά λες. Οπότε εμείς δεν έχουμε παρά να την ακολουθήσουμε. Πάμε λοιπόν. Περίμενε! Οδήγησε μας τον Πινόκιο. Μήπως είδατε ένα παπάκι, είναι η αγαπημένη μου Τζίνα. Όχι, δεν την είδαμε. Για στάσου, εγώ προηγουμένως είδα ένα παπάκι. Ναι, και πού ήταν? Πάνω σε ένα σωρό απολεσμένο στάρι. Την είδα να βγαίνει από εκεί μέσα, μάλιστα. Θα έπεσε εκεί μέσα σίγουρα. Ευχαριστώ, κυρίες. Πινόκιο, πού είσαι? Αυτός είναι Τζεπέτο. Δεν την τρώμε, λέω εγώ. Μήπως θες να σε πάμε? Θα πας γυρεύοντας. Βοήθεια! Θα σου πας εσύ, όχι. Εγώ την τρώω κι άψητη. Να σε μην την πειράζεις. Ορίστε, ησύχασε. Πρέπει να διώξουμε το γέρο από την πόλη. Τα άκουσες? Έχεις καμιά καλή ιδέα, συνέτερε? Μας το πάνω μου. Ευχαρίστω. Ένα παπάκι είπες, νεαρέ? Έτσι μου είπαν κατοικώτες. Δεν είδα τίποτα. Σήμερα βγάλαμε καλά λεφτά και θα πάμε με την ψυχή μας τώρα. Η Αλεπού και ο γάτος. Ποιος άνεμος σας έφερε εδώ? Μη βιάζεσαι να μάθεις. Είχαμε ένα σημαντικό μήνυμα για το αφεντικό σου, κότσιφα. Τα σέβη μου, Δεσποινής. Είσαι να πάμε καμιά τσάρκα στην πόλη. Τι λες? Μα Μα τι του έκανα εγώ? Κάθισε, φρόνημα, Ρόκο. Οι κύριοι μας έφεραν νέα από τον αγαπητό μας Πινόκιο, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό ακριβώς κάνουμε. Αν και δεν χρειάζεται, γιατί ξέρω ότι βρίσκεται στη σπηλιά της γαλάζιας λίμνης. Εκεί πηγαίνουμε κι εμείς τώρα. Κάνεις λάθος, γι' αυτό ήρθαμε να σου πούμε ότι δεν βρίσκεται εκεί πια. Τι? Έφυγε από τη σπηλιά? Ήταν εκεί μέχρι χθες, αλλά τελικά αναγκάστηκε να φύγει. Διάβασε αυτό το χαρτί, μάστορα. Πάω στην πόλη των Δελφινιών. Έλα να με βρεις εκεί οπωσδήποτε. Λυπούμεθα που σου φέρουμε αυτά τα δυσάρεστα νέα γέροντα. Είναι τρομερό. Αυτή η πόλη είναι αρκετά μακριά και έλεγα ότι τελείωσαν τα βάσανά μας. Μην πιστεύεις τα λόγια του γέροντα, είναι απατεώνες, άκουσέ με. Καλέ μου, Ρόκο, ηρέμησε. Κι εγώ δεν τους έχω καμιά εμπιστοσύνη. Ειδικά με το γάτο έχω κακά προηγούμενα. Είναι ένας άχρηστος. Είχαμε την ελπίδα να τον βρούμε και την χάσαμε. Ένα μικρό παπί! Ναι, μήπως το είδες! Πριν λίγο έστριψε τη γωνία! Α, ναι, ευχαριστώ!
Έλα να μου πας, περίμενε. Μέχα να την πιάσεις, κουνήσου. Κασμός, την τσάκωσα, τι να την κάνω τώρα. Φέρτε να την ανακρίνουμε. Αμέσως. Θα μου πεις πριν ο Πινόχιο, Τζίνα. Λέγε γρήγορα, γιατί αλλιώς με δνάζω. Μου γέμισε σφάλια, συγχαμένη. Αφού σου είπα ότι έπεσε από τον ουρανό, τι άλλο θέλεις. Νομίζεις ότι βρίσκεται στην πόλη. Λέγε λοιπόν. Πιθανόν, εσύ τι νομίζεις? Πιθανόν. Τι κάνουμε? Αφού μάθαμε αυτό που θέλουμε, μπορείς να την αφήσεις. Χάσου γρήγορα, τ' άκουσες? Θα πω του κεφαλιού σας αν τον βρείτε. Ναι. Τι να πεις? Θα του πω το ψέμα που ξεφουρνήσατε στον Τζεπέτο και θα σας κάνει τα λατιού. Αυτό τώρα γιατί το πες? Ξέρεις τι θα σου κάνουμε? Απλά θα σε φάμε. Τι γανιτή είσαι, σκάρα συνάδελφε. Με την πείνα που έχω δεν με νοιάζει. Θα σε μαδίσει με πρώτα. Α, τώρα δεν σε σώζει τίποτα. Θα το μετανιώσεις. Ναι, καλή ιδέα. Όχι, όχι, μη. Κοιτάγει, που κλείσε. Εδώ, Ζητζίνα. Αχα, πάλι εσείς οι δύο. Μα, Πινόχιο, τι ευχάριστη έκπληξη, ε. Ευχάριστη έκπληξη. Τι κάνατε στη Τζίνα και τη φώναζε βοήθεια? Ιδέα δεν έχουμε. Τώρα τη βρήκαμε λιπότιμη. Ναι, κοιτάγει, να συνέβη τους κάνω εντριβές. Πινόκιο, ξέρεις κάτι, καλύτερα να μην την ξυπνήσεις. Άφησε την να κοιμάται. Γιατί? Γιατί μπορεί να τρομάξει έτσι και σε δει ξαφνικά μπροστά της. Καταλαβαίνεις, δεν θέλουμε να πάθει τίποτα το καημένο το παπάκι. Και με την ευκαιρία ψάχνεις ακόμα να βρεις το δυστυχή γέροντα. Βεβαίως, και φταίτε εσείς που δεν τον βρήκα ακόμα. Ναι, ναι, τα μπερδέψαμε κι εμείς λιγάκι, είναι αλήθεια. Μα τώρα θα σε βοηθήσουμε να τον βρεις. Πάμε στο λιμάνι της γαλάζιας λίμνης. Αχ, ναι, σε αυτά τα λιμάνια βρίσκεις κάτι φρεσκότατα. Μα τι ζούκανα. Να πάμε στο λιμάνι, Πινόκιο, εκεί θα βρούμε σίγουρα τον κύριο Τζεπέτο. Να ανεβούμε κι εμείς το Περιστέρι, να μην κουραζόμαστε. Όχι, ψέματα σου λένε. Μα ξυπνήσεις εσύ. Πριν από λίγη ώρα ήταν εδώ, κύριο Τζεπέτο. Τα ακούς, Πινόκιο? Τι, εσύ τον είδες? Ασφαλώς, κι άκουσα ακριβώς τι του είπαν αυτοί οι δυο απαταιώνες. Μάλλον μας μπερδεύει με κάποιους άλλους. Ναι, μας μπερδεύει σίγουρα. Αλλιώτα, έχω μάρτυρες στο Ρόκο και την Τζουλιέτα. Μπορώ να ξέρω τι είπατε στον Τζεπέτο. Δεν είπαμε τίποτα. Τελείως τυχαία ήταν το γέροντα και εκεί που ήταν. Κακάτα. Δεν ξέρεις τι κουβεντιάσανε, πώς μας κατηγοράς, σε παρακαλώ. Άρα μιλήσατε μαζί του. Δύο λόγια αλλάξαμε. Δύο λόγια και φαρμακέρα σίγουρα. Όχι, απλώς είπαμε ότι... Σκάσε! Τρακαγύρευε τώρα.
εξόδου, δεν θυμάμαι τίποτα. Όλο το καλύτερο που πουλάμε ήταν στην Εύη. Αυτό ήταν τα εξήγη καλύτερα. Είναι κανείς εκεί? Όχι κανείς. Με τις σκύλες και τα ορουφανά. Θα το δω και να μην το πιστέψω. Αυτά τα λέτε γιατί είδατε το χάρο με τα μάτια σας. Μόλις σας αφήσουμε θα τα ξεχάσετε όλα. Το ταξίδι για την πόλη των Δελφινιών συνεχίζεται. Τα βάσανα του Πινόκιο θα είχαν τελειώσει πολύ νωρίτερα αν οι δύο απατεώνες, η πονήρωη Αλεπού και ο Χοντρογάτος, δεν είχαν στείλει τόσο μακριά τον καημένο τον γερο Τζεπέτο. Η Τζίνα δεν νιώθει καθόλου άνετα. Δεν φτάνει που τη ζαλίζει το ύψος, υποφέρει και από τα καμώματα του φίλου της, που κάποιες στιγμές της κόβουν την ανάσα.
Παρόλη την έννοια του για τον Τζεπέτο, ο Πινόκιο δεν χάνει την ευκαιρία να διασκεδάσει. Πού να το υποψιαστούν ότι ο γέρος με τη Τζουλιέτα και τον Ρόκο είναι μέσα στην άμαξα που περνάει από κοντά τους. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι τους αφήνει το Περιστέρι. Πώς θα τα καταφέρουν να βρουν τώρα το γέρο Τζεπέτο? Περισσότερα στην επόμενη ιστορία μας. Τσεπέτο, είπες? Δεν ξέρω τέτοιο όνομα. Συγγνώμη για την ενόχληση. Από εκεί, Τσεπέτο! Τσεπέτο, χουστινεύτηκε κάποια, Τσεπέτο. Συγγνώμη, ξουράζει, αλλά χρειάζομαι και εγώ κάποια ενημέρωση. Θα τον γυρεύουμε ακόμα, τον Τσεπέτο. Το γυρεύουμε, Στούρνε, μέχρι να τον βρούμε. Δεν συμφωνήσαμε να αλλάξουμε και να γίνουμε τίμιοι πολίτες? Πάμε λοιπόν. Τσεπέτο! Όχι με κολακεύει που έγινε επιτέλους ένας τίμιος γάμος. Τσεπέτο! Παρακαλώ! Δεν ακούω τίποτα, κουμπάρε. Μα όχι, δεν υπάρχει ψυχή. Με την ευκαιρία δεν ρίχνω μια ματιά, μήπως έχει αυρό. Συνήθειες είναι αυτές, δεν κόβονται. Οι νοικοκυρέοι, μπορούμε να σας κάνουμε μια ερώτηση, παρακαλώ? Τι είστε εσείς και τι γυρεύετε εδώ? Τρεχάτε κουμπαράκια. Εγώ θέλω να ανέβω από το σπίτι. Για ποιο λόγο την κομπανίσαμε? Σωστά, δεν κάναμε τίποτα. Από τώρα και στο εξής θα προσέχουμε τη συμπεριφορά μας. Τα άκουσες? Συγγνώμη για την ενόχληση, αλλά μήπως είδατε κάπου τον γέρο Τζεπέτο? Τι υπέροχη ιδέα! Δεν αφήνεις τις εξυπνάντες να μην έχουμε παρά τράγουδα. Μην ανησυχείς, ξέρω εγώ τι κάνω. Είμαι άπτεστος στην ισορροπία. Οπα! Αχ, θα πάθω σε κόπη. Λοιπόν, από εδώ ψηλά όλα μπαίνουν ωραία. Γύρνα στη θέση σου και να προσέχεις. Προσέχω, έννοια σου. Μας ενδιαφέρει να βρούμε το γέρο Τζεπέτο και όχι να κάνουμε βόλτα αναψυχής. Ξυπνάνες και φιγούρες. Ποιος είδε, ποιος απάντησε το γερό Τσεπέτο? Τσεπέτο, πού είσαι, Τσεπέτο? Εγώ θα έλεγα να κατεβαίναμε καλύτερα. Αρκετά δεν ψάξαμε από ψηλά. Αν ήταν να τον βρούμε, θα τον είχαμε δει κιόλας. Σταμάτα επιτέλους τις ακροβασίες, τα ακούς? Ένα και δύο και τρία.
Αρκετά, Πινόκιο. Δεν νομίζεις ότι το παρακάνεις? Για δουλειά ανεβήκαμε εδώ πάνω, μικρέ, όχι για να διασκεδάσουμε. Εντάξει, το ξέρω, αλλά γιατί να μην συνδυάσουμε τη δουλειά με την ψυχαγωγία? Αν δεν φάω κάτι θα λυποθυμίσω. Τι είσαι? Ανάγκα τώρα λίγα ψεράκια ή κανένα κοντόπουλο. Στην ανάγκη θα βολευόμουν και με το παπάκι την Τζίνα. Αχ, μη μιλάς για φαΐ συνέχεια, σταμάτα. Αχ, να είχαμε μερικές μπριζόλες και παϊδάκια στη σκάρα. Θα ήμασταν ευτυχισμένοι τώρα. Ό,τι να είναι. Ας είναι και κανένα ψόφιο ποντίκι. Φτάνει να το ρίξω στο στομάχι μου. Πεινάω, πεινάω, πεινάω. Πάμε επιτέλους. Θα βολευόμουν στην ανάγκη και με ένα περιστέρι, βέβαια. Έτσι και πειράξει αυτό το περιστέρι, θα το μετανιώσει πίκρα. Υποσχεθήκαμε να είμαστε τίμοι και θα το πράξουμε. Πινόκιο, Πινόκιο, εδώ είμαστε. Οι φίλοι σου, Πινόκιο, Πινόκιο. Συνεχούμε λίγο ψηλότερα. Όχι, εμένα μ' αρέσει εδώ χαμηλά. Προσγειωθείτε, έχουμε να σας πούμε ευχάριστα νέα. Οι ερευνές μας για τον καιρό τζεπέτο πάνε πολύ δύσκολα. Προσέγγετε, ερχόμαστε. Έλα, πάνε, γεωθείτε, μυστέρους. Σταματήστε που πάτε. Έχουμε να σας αγγείλουμε ευχάριστα νέα. Αποφασίσαμε να γίνουμε τίμοι και να σας βοηθήσουμε στις ερευνές σας. Αχ, τι ατυχία! Με λίγη καλή τύχη θα είχαμε πιάσει το περιστέρι και θα είχαμε λύσει το πρόβλημα της πείνας. Ναι, αλλά δεν είπα που θα γίνουμε τίμοι κάποτε. Δεν κοιτάς τα χάλια σου, ολεγκέφαλε! Λες να πεθάνουμε από την τιμιότητά μας? Δεν πιστεύω να μου άρπαξε κανένα αρνί. Πώς πάμε, γέροντα, είσαι καλύτερα τώρα? Κοιμήθηκα του καλού καιρού, ελπίζω να μην ροχάλιζα πολύ. Τζουλιέτα, ο γεροτζεπέτο ξύπνησε, έλα, σήκω κι εσύ. Αχ, πάει, γέρασα μόλις και με τα βίας με κρατούν τα πόδια μου. Βέβαια, πώς να σε κρατήσουν, γέροντα? Έκανες ένα τόσο μεγάλο ταξίδι, βλέπεις. Δεν με πειράζει η κούραση, ούτε οι κακουχίες και τα βάσανα. Όλα θα τα υπόμενα, αρκεί να ξανάβρισκα το μικρό μου, τον Πινόκιο. Δεν θα πάθαινες τίποτα αν καθόσουν στη θέση σου. Αλλά εσύ μου ήθελες φιγούρες. Δεν θα μας πάρεις μαζί σου τώρα, εδώ θα μας αφήσεις? Για να δούμε, θα καταφέρεις να κάνεις τίποτα? Πάντως μη σε νοιάζει, θα ξαναβρεθούμε. Γεια. Τι βρίζεις, δεν είναι υποχρεωμένη να σε κουβαλάει συνέχεια. Ψάξε μόνο σου να βρεις το γερο Τζεπέτο τώρα. Κουακ, κουακ. Σήκωσε κι αυτή η μύτη. Κάνε μερικές κρύες κομπρέσες, Μπαρμπατζεπέτο. Αχ, με ξάτλησε ο πυρετός και ολόκληρος. Mm.
Γιατί διάλεσαι να πας στην πόλη των Δελφινιών? Κάτσε εδώ ακόμα λίγες μέρες, θα σε ξεθεώσει αυτό το ταξίδι. Έχεις δίκιο, αλλά αν δεν προφτάσω εκεί τον Πινόκιο, δεν θα το συγχωρήσω ποτέ στον εαυτό μου. Καλά, πήγαινε τότε, αφού είναι έτσι. Θα πηγαίνω αργά, σαν τη Χελώνα. Αυτό θα έπρεπε να το σκεφτείς από την αρχή, τώρα είναι αργά. Αχ, όχι, δεν αντέχω άλλο το περπάτημα. Ορίστε, πρίστηκαν τα πόδια μου, γέμισαν φουσκάλες. Νιάου. Με τα χάλια που έχεις, θα κάνεις κάπου μια εβδομάδα να φτάσεις στην πόλη των Δελφινιών. Αχ, μακάρι να είχα φτερά σαν το Ρόκο και να φτάνα σε μια μέρα εκεί. Να σε πάω με το κάρο μου μέχρι το άλλο κοριό, Γέροντα. Τι λες? Από εκεί φεύγει κάθε μέρα μια ταχυδρομική άμαξα και πάει κατευθείαν σε αυτή την πόλη. Έχεις καθόλου χρήματα μαζί σου? Α, ναι, κέρδισα μερικά λεφτουδάκια και ωραία αυτή η ιδέα. Είδες, αυτό δεν το σκέφτηκα. Τώρα δεν γίνεται τίποτα. Κάνε στην άκρη, άφησε. Με παλμό. Στάσου και που τα βάλες. Στάσου τώρα να τροπάρεις. Στάσου. Μήπως είναι όνειρο? Δεν είναι όνειρο. Δεν φαντάζομαι να έχεις ξαναπάει τέτοια στιγμή για σφυλαράκο. Όχι βέβαια. Λοιπόν, τι περιμένουμε? Να τη βγάζω εγώ την τιμιότητα με την πείνα που έχω. Εντάξει, πέπισες. Θέλω να γιάσω. Μα με τέτοια πείνα δεν καθιέμαι. Ποιος ήταν στην κουζίνα? Κάτι κλέφτες. Μπήκαν για τα λουκάνικα, μα τους έδωσε ότι κατάλαβαν με το σκουπόξυλο. Καιρός να πηγαίνουμε. Πάω να ετοιμάσω το κάρο. Ωραία, πάμε τότε. Κάτε, κοίτα ποιος είναι εκεί, ο παλιόφιλος μας, ο Πινόκιο! Ναι, αυτός είναι. Επιτέλους, η τυχιά άρχισε να μας χαμογελάει. Να σου περίμενε, για που το βάλες. Κουνήσου, θα πρέπει κάπου εδώ να βρίσκεται και εκείνο το τεράστιο Περιστέρι. Α, μάλιστα, έρχομαι. Αν είχα και εγώ φτερά, σίγουρα τώρα θα είχα βρει τον κύριο Τζεπέτο. Τζεπέτο! Τζεπέτο, πού είσαι? Αν νομίζεις πως θα τον βρεις, έτσι σώθηκες. Κάνω τουλάχιστον μια προσπάθεια, ενώ εσύ άρχισες πάλι τα σαχλά σου παιχνίδια. Μερικές φορές μου δίνεις τα νεύρα. Είναι πολύ ενοχλητική πάπια. Έλα όμως που τη λυπάμαι. Πινόκιο! Πινόκιο! Μα τα βουνά με βουνά, βρες μύγη. Έχετε κανένα νέο? Είδατε πουθενά τον Τζεπέτο? Αχ, πήγαμε από σπίτι σε σπίτι, χτυπήσαμε όλες τις πόρτες, μα δεν τον βρήκαμε πουθενά. Λες και τον κατάπιε εκεί. Έτσι, Δεν μου λες, Πινόκιο, τι γίνεται εκείνο το μεγάλο και παχύ Περιστέρι? Γιατί δεν είναι μαζί σας? Είπε ότι θα μας περιμένει στο διπλανό χωριό. Θα σας περιμένει εκεί. Μα γιατί το άφησες και σου φύγε? Γιατί βαρέθηκε τα παιχνίδια. Μάλιστα, βαρέθηκε στα ύψη. Το παράκαλε.
πάνε στις ακροβασίες. Αυστηναχωρέθηκα τώρα. Μη σε νοιάζει, έχεις εμάς τώρα, Πινόκιο. Σε αυτές τις δύσκολες ώρες θα είμαστε πλάι σου. Θα σου βρούμε εμείς το γερό Τζεπέτο, έννοια σου. Τι λες, γάτε? Εντάξει, δεν βαριέσαι. Έτσι κι αλλιώς δεν στρώνουμε εμείς ό,τι και να γίνει. Σιωπή, μιλες αλοησίες. Είπαμε θα ζήσουμε τίμια, πάει τελείωσε. Ξέχνα τις παλιές αμαρτίες. Εντάξει, αλλά τα λουκάνικα. Έτυχε να είναι ανοιχτό το παράθυρο, δεν φταίμε εμείς. Διαφορετικά, τι δουλειά είχαμε εμείς σε ξένο σπίτι, ανόητα. Βεβαίως. Κάναμε κάποια ζημιά, εντάξει. Εξακολουθούμε όμως να παραμένουμε βιοτίμοι πολίτες. Ναι, κατάλαβα. Επιτέλους, μπήκε στο νόημα. Και τώρα πάμε να βρούμε τον γέρο Τζεπέτο, γάτε. Έρχομαι. Τζεπέτο, Τζεπέτο, Τζεπέτο. Τζεπέτο, πού είσαι, Τζεπέτο? Θα πάρω έναν υπνάκο, νιστάζω. Κοίτα, μάλλον δεν είναι εδώ κοντά. Μα θα τον βρούμε. Πάει, δεν υπάρχει θέμα, θα τον βρούμε σίγουρα. Ποιος έρχεται? Α, είναι ένας χωριάτης. Δεν πάμε να ρωτήσουμε? Ναι, καλά λες. Αν μάθετε κάτι, είμαι εδώ. Μάστορα, μάστορα, να σε ρωτήσουμε. Μια απλή ερώτηση. Μάστορα, να σε ρωτήσουμε κάτι, α. Αυτός είναι. Αυτός μας έτυχε. Έχουμε να μην το ρωτήσουμε. Δεν θα ξεχάσουμε τις κλωτιές που φάγαμε. Το γερο Τζεπέτο ή όχι? Έψαξα, μα δεν τον βρήκα πουθενά. Λες και τον κατάπιε η γη. Μήπως είδες ένα χωριάτι να περνάει με το κάρο σήμερα? Ναι, μάλιστα. Αλλά μου είπε ότι δεν είδε πουθενά κανέναν που να μοιάζει με το γερο Τζεπέτο. Τι μου λες, και εγώ νόμιζα πως ήταν μέσα στο κάρο κι αυτός. Τι? Ναι, από το χωριό ανέβηκε σε μια ταχυδρομική άμαξα που πάει στην πόλη των Δελφινιών μαζί με τον Ρόκο και την Τζουλιέτα. Και ύστερα μου λες να γίνεις τίμιος και να γιάσεις, γάτε. Είναι πράγματι ένα περιστέρι αυτό που λέμε μουκιά και συγχώριο. Ωραία να ανέβω στην πλάτη σου τότε. Λες να μας τις κάσει, κουμπάρε. Τρέχα. Μην πάτατε σήμερα, μην είναι γρήγορα. Δεν θέλουμε να πετάξεις, δεν θέλουμε. Κατέβα κάτω. Πινόκιο. Μου δώσες την υπόσχεση πως θα ψάξεις να βρεις μόνος σου τον γερο Τζεπέτο. Δεν κράτησες όμως το λόγο σου, γι' αυτό και εγώ φεύγω. Μα γιατί, δεν καταλαβαίνω. Κουάκ, συνέχισε το ψάξιμο. Και ελπίζω να τα καταφέρεις. Όχι, μη φύγει.
δεν το ξέρα. Ω ναι, δεν το ξέραμε εμείς. Ήταν μέσα, για φαντάσου. Εξαφανίζεται γρήγορα. Και εμείς ξαναβάλλει φορά. Όλο ψέματα μου ξεφουρνίζετε από αιώνες. Τι ξεφανίζεις, Πινόκιο, αν φταίει κάποιος αυτός είσαι εσύ. Τζίνα! Μα ακόμα δεν το πήρε συνείσαι μια κέντια πως το Περιστέρι δεν είναι παρά η καλή μας η νεράιδα. Αυτό που άκουσες. Τι λες εκεί, το Περιστέρι είναι η νεράιδα, Τζίνα. Ναι, μεταμορφώθηκε σε Περιστέρι για να διανάλλαξες. Προς το καλύτερο, βέβαια. Να το ξέρεις. Αυτή τη φορά δεν πρόκειται να σε συγχωρήσει εύκολα. Ακουμπίεται. Όχι, δεν μπορώ να το πιστέψω. Κοίτα, ζημιά. Ναι, βέβαια, τη βλάτας που είμαι. Συγχώρεσέ με, καλή μου νεράιδα, συγχώρεσέ με, σε παρακαλώ. Δεν θα σου ξανά πω ψέματα. Τι θα γίνει τελικά? Θα βρει επιτέλους τον γερο Τζεπέτο ο Πινόκιο? Ο Τζεπέτο πάντως μήκε σε μια βάρκα και ξανύχθηκε στη θάλασσα, με τη σκέψη πως ο Πινόκιο δεν βρίσκεται στην πόλη των Δελφινιών. Ας δούμε όμως την εξέλιξη στην επόμενη ιστοριούλα μας. Είμαι σίγουρη ότι στην πόλη που πάμε θα βρούμε τον γερο Τζεπέτο. Κάνει που πουλί. Αχ, δεν με βαστάνε πια τα ποδαράκια μου. Ξεχαραμαλώθηκαν οι φίδες για τα καλά. Γιατί να μην περιμένουμε το Περιστέρι, Τζίνα? Όχι, βγάλ το από το μυαλό σου το Περιστέρι. Αρκετά με ζάλισες. Ναι, αν το παρακαλέσω πολύ δεν αποκλείεται να ξανάρθει. Αφού το υπόσχομαι πως από εδώ και πέρα θα αλλάξω. Όχι, όχι, ούτε να το συζητάς. Ξέχασέ το καλύτερα. Πάμε. Δεν μπορεί να μ' αφήσει αβοήθητος. Του λέω πως θα ξανάρθω οπωσδήποτε. Σα καλαμάρε. Αυτά τα λες επειδή βαριέσαι να πάρεις τα πόδια σου. Αν ο Τζεπέτο έχει φτάσει κιόλας σε αυτή την πόλη και δεν σε βρει εκεί, θα ξαναφύγει και τότε τρεγαγύρευε κακομύρι. Καλά λες, μα. Ξέρεις, θα ήταν καλύτερα να φωνάζαμε το Περιστέρι. Περπάτα, Πινόκιο. Μην ξεχνάς ότι χάσαμε τον γερο Τζεπέτο μέσα από τα χέρια μας. Θες λοιπόν να πάθουμε πάλι τα ίδια. Δεν θα δίνα να ξέρα που βρίσκεται αυτό το ξύλινο διαβολάκι. Ψάχνουμε τόσες μέρες να το βρούμε. Λες και άνοιξε η γη και το κατάπιε. Εξαφανίστηκε. Πινόκιο, πού είσαι? Αχ, έτσι και σε πετύχω θα φας κάτι τσιμπιές. Σήμερα είσαι στα κέφια σου, Τζουλιέτα. Να και ο γέρος Τζεπέτο. Έχεις τίποτα νεότερα από το εγγονάκι σου? Δεν βρέθηκε πουθενά? Και να σκεφτείς ότι ανακάτεψα τη γη. Δεν άφησα δρόμο για δρομάκι. Η πόλη μας πάντως δεν είναι και τόσο μεγάλη. Αν ήταν εδώ θα τον είχες βρει οπωσδήποτε. Να σου πω κάτι, μήπως μπορείς να μου νοικιάσεις μία από τις βάρκες σου? Να, πάρε αυτά τα 10 φλουριά. Με αυτά τα χρήματα θα μπορούσες να αγοράσεις ένα πλεούμενο. Είναι κουταμάρα να τα πετάξεις. Τι ελπίζεις? Δεν ξέρω, τα έχω χαμένα. Σκέφτηκα μήπως βρήκε καμιά βάρκα και ξανύχτηκε στο πέλαγο να με γυρεύει. Από τον Πινόκιο όλα μπορείς να τα περιμένεις. Τα άκουσα, Τζουλιέτα. Ο γερο Τζεπέτο πήρε απόφαση να αγοράσει μια βάρκα. Άλλο και τούτο πάλι. Δεν καταλαβαίνω γιατί σκορπάει τα λεφτά του. Τι θα την κάνει? Ξέρω κι εγώ. Μπορεί και να θέλει να γίνει ψαράς. Ας τις ανοησίες. Πινόκιο, κουνήσου. Πάρε λίγο τα πόδια σου. Τι θα γίνει εδώ? Θα τη βγάλουμε όλη τη μέρα. Ένα λεπτό ακόμα. Συνέχεια το ίδιο τροπάρι μου κοπανάς. Όχι, το έχεις πια παρακάνει. Καλά, μην κάνεις έτσι. Ελπίζω να ξαναφανεί το Περιστέρι. Δεν χάλασε ο κόσμος να περιμένουμε λιγάκι? Εδώ φάγαμε το φόδι στην ουρά. Θα σκαλώσουμε τώρα. Μα αφού δεν πρόκειται να ξανάρθει. Δεν ξέρεις, μπορεί να το ξανασκεφτεί.
Δεν βλέπω τίποτα. Σαν τι ήθελες να δεις. Έτσι είσαι πάντα εσύ. Μια ζωή περιμένεις βοήθεια από τους άλλους. Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις μόνος σου. Και αυτό ακριβώς είναι που στεναχωρεί την Ράιδα. Γέρασα. Μα εσύ έχεις γένεια, δεν είσαι Ράιδα, Περιστέρη. Τι είπες? Εγώ είμαι ένας απλός γλάρος. Περιμένεις καμιά Ράιδα? Ναι, όπου να είναι θα έρθει. Τι μου λες? Περίεργο αυτό. Δεν είναι καθόλου περίεργο. Απλώς μεταμορφώθηκε σε ένα μεγάλο Περιστέρη και... Λες να είναι η Ράιδα. Δεν αποκλείεται να μεταμορφώθηκε σε γλάρο και βάλε γενιά να με ξεγελάσει. Δεν το βλέπεις, σου στριψε. Έλα σε τις εξυπνάδες. Η σιδερά είδα, το κατάλαβα από την αρχή. Τι σε έπιασε και με τραβολογάς έτσι? Άσε με να φύγω. Άσε τα κόλπα να χαρίσω. Θα πρέπει να είναι αληθινά τα γένια του μάλλον. Μην το παρεξηγείς, γλάρε, τα έχει χαμένα. Με ξεθέωσε ο άθλιος και με περιμένει μεγάλο ταξίδι. Να σου πω κάτι, γλαράκο μου. Δεν γίνεται να μας πάρεις για λίγο στην πλάτη σου, θα μας υποχρεώσεις. Τι, αυτό αποκλείεται, νεαρέ. Με τόσα που μου έκανες, θέλεις να σε βοηθήσω και από πάνω, δηλαδή? Σκέφτηκα μήπως περάσεις από την πόλη των δελφινιών και μια και πάμε κι εμείς εκεί. Μη μου μιλάς για δελφίνια, ποτέ μου δεν τα συμπάθησα. Τα πεχθάνουμε τα δελφίνια. Εξάλλου οι δυνάμεις μου δεν μου επιτρέπουν να σας κουβαλήσω, μικρέ. Έλα τώρα, πες πως δεν θέλεις. Όλα τα άλλα είναι παραμύθια. Δεν στο ζητάω για μένα, μα για τον Τζεπέτο που είναι άρρωστος και ψάχνουμε να τον βρούμε. Και τι έρχει δηλαδή? Α, γιατί δεν έχει ο καημένος. Έτσι και δεν τον βρούμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Πολύ φοβάμαι πως θα μας πεθάνει. Όχι, όχι, μην τον ακούς τι σου λέει, κυρία Γλάρα. Όλα αυτά είναι ψέματα. Α, μη μου πεις τώρα πως θα πιστέψεις έναν νόητο παπά και εμένα θα ακούς. Αν έλεγες την αλήθεια. Α, κοίτα εκεί! Τι έπαθες, νεαρέ! Είπα ψέματα! Εννοούσα ότι μπορεί να γιαρωστήσει και δεν είμαστε κοντά πια να του προτείνουμε! Θα μας πάρεις μαζί σου, κύριε Γλάρε! Θα σας έπαιρνα ευχαρίστως, αλλά βλέπεις γέρασα, νεαρέ. Δεν με βαστάνε τα φτερά μου. Άσε που έχω πάρει μερικά κιλά επιπλέον, αφού με τα βία τα καταφέρνω και πετάω ακόμα. Μα έχουμε καλό καιρό για πτήση. Φυσάει και λαφρό αεράκι. Φεύγω, θα έχουμε καταιγίδα σήμερα. Το νιώθω στα φτερά μου. Α, τον παλιό γελάρο, είδες, μας την έφερε μια χαρά. Ορίστε, κοίτα, τον φεύγει. Μετάνιωσα που δεν του ξερίζωσε τέλος τα γένια.
που λέει θα πιάσει καταιγίδα δικαιολογίες. Αφού είναι έτσι, θα πάμε με τα πόδια, Τζίνα. Αν δεν θα είναι άσκοπα την ώρα μας, τώρα θα είχαμε φτάσει. Με την πείνα που έχω θα μπορούσα να φάω ολόκληρο πόδι. Λες να βρούμε τίποτα εδώ. Άμπα, πουθενά δεν φαίνεται ψυχή. Θα πεθάνουμε άδοξα. Καταραμένη περιοχή, δεν υπάρχει πουθενά ένα σπιτάκι να κλέψουμε κάτι να πορευτούμε. Για κακοτυχία δεν μου είχε ξαναδεί και άλλη φορά. Έχουμε επισκέψεις. Ας κατέβω να πάρω μια ανάσα. Άλλη φορά δεν ξανακάνω τέτοιο ταξίδι. Έλα όρμα. Ωναι. Τι σου είδε πάλι, γιατί δεν τον έπιασες? Ήμουν έτοιμος να το κάνω, αλλά σκέφτηκα πως αποφασίσαμε να γίνουμε τίμοι και τότε... Κάτι άλλο δεν σου είδε να σκεφτείς, πλάκα! Ναι, αλλά είπαμε να μην ξανακάνουμε τη μισή. Όταν πεινάς, θα τα ξεχνάς αυτά. Ναι, ναι, έχεις δίκιο, τότε ας πάω να το πιάσω, να τελειώνουμε. Πολύ αργά. Ωραία, τα κατάφερες πάλι. Δεν είμαι αξιός για τίποτα. Ορίστε, βρέχει κιόλας. Ξουράφη, θα γίνει με μοσχίδι. Πέφτει βροχή, όχι αστεία. Μη μου τα νες. Το πήρες είδηση ότι βρέχει. Να τι ήξερε ο Κλάρος που έλεγε πως θα χαλάσει ο καιρός. Τι είναι λοιπόν χωριγάτα? Γυναίκα, στο μάτι με ξεφωνίζεις. Είμαι παρατός. Γυναίκα, γυναίκα. Με έπιασε να φτύα κι όλος, δεν έρχομαι. Ελάτε, πάμε να φύγουμε. Αφήστε με ήσυχη, πηγαίνετε εσείς οι δυο. Έλα τώρα, πάμε, άσε τα πείσματα. Γιουλιέτα, δεν θα αφήσουμε μόνο του στο γέρο Τζεπέτο, το βρίσκει σωστό εσύ. Δεν καταλαβαίνει την απολία του. Δείξε, σε παρακαλώ, λίγη κατανόηση. Όχι. Καλά. Φοβάμαι το νερό. Όχι, όχι. Νιά. Φοβάμαι το νερό. Αλλά φοβάμαι περισσότερο να μείνω μόνη μου. Φοβάμαι. Καλά, έλα τότε μαζί μα. Τι, όχι, όχι, δεν θέλω. Νιά. Ρέξε. Το νερό δεν το αντέχω, σμίπα. Νιάου. Θα λιποθυμίσω την τροπάρα μου, Σένα. Α, τη μεγάλη ακούμπα. Ελπίζω να σου γίνει μάθημα και άλλη φορά να ακούς τι σου λέω. Έχεις μεγάλη πλακατίνα. Μου φαίνεται πως άρχιξε γρήπη. Αν δεν περίμενες το περιστέρι σου, τώρα θα είχαμε φτάσει στην πόλη των Δελφινιών, εξυπνάκια! Ορίστε, αυτός το διασκεδάζει, Πινόκιο! Συγγνώμη, δεν το έδελα. Θέλεις παιχνίδια,
αλλιώς θα γίνει μπουσκίδι στο κούβαλο. Είδες τι τραβάνε, επειδή θέλεις πάντα να γίνεται το δικό σου εξυπνάκια. Είσαι έπιασε πάλι τώρα. Πρέπει σώνει και καλά να σκαρφαλώσει το δέντρο. Αν δεν κατέβεις αμέσως θα σε αφήσω και θα φύγω. Κουακ, κουακ, Πινόκιο. Για στάσου μια στιγμούλα. Θέλω να δω μήπως έρχεται το Περιστέρι. Τι, περιμένεις ακόμα το Περιστέρι? Δεν είμαστε καλά. Πάει, του στρίψε, του στρίψε. Τζεπέτο! Απάντησε, Τζεπέτο! Πού είσαι! Το απάντησε, Τζεπέτο! Πουθενά δεν φαίνεται η βάρκα του. Φοβάμαι πως ανοίχθηκε στα βαθιά. Τζεπέτο! Τζεπέτο! Εις την ευχή τον έπιασε ξαφνικά με τέτοια καθημερινή. Τζεπέτο! Σε λίγο θα είμαστε κοντά στο Τζεπέτο μας. Όπου να ανεφτάνουμε! Τζεπέτο! Ας ελπίσουμε πως θα βρήκε καταφύγιο σε κανένα ξερονής, αλλιώς είναι χαμένος. Φοβάμαι πως η γάτα και ο τρικοκάριτος δεν γλιτώνουν με τίποτα. Ναι! Δεν μου λες, Μπάρμπα, αυτός που χάθηκε στη θάλασσα ενώ γύρω Τζεπέτο. Ναι, ήταν απελπισμένος. Έκανε άνω κάτω την πόλη για να βρει ένα αγοράκι, μα δεν τον βρήκε τελικά. Αυτός πρέπει να είναι ο Τζεπέτο. Θα πνίγει στη θάλασσα. Τι, Τζεπέτο! Κάτι πρέπει να κάνουμε, φοβάμαι. Δεν γίνεται τίποτα, τα κύματα είναι τεράστια. Πάει, πνίγηκαν. Τζεπέτο, Τζουλιέτα! Εδώ και μια βάρκα, Τζίνα. Στάσου, τι πας να κάνεις. Τρελάθηκε το καημένο το παιδί. Γύρνα πίσω, αφνική! Σταμάτα, γύρνα πίσω! Σταμάτα! Γύρνα πίσω, γύρνα! Γύρνα! Φαίνεται θα είναι το παιδί που γύρω από καιρό Τζεπέτο. Γύρνα πίσω, μικρέ! Πάμε! Άσε τις αηδίες, όποιος πεινάει πρέπει να φάει! Ναι, βέβαια. Και κοίτα! Ω, το φωλακείο αυτή βαρκούλα τσουράφει, Ευκαιρία να την κοπανίσουμε, συνεταίρε! Για και από το μόνικο μέρος. Δεν πάμε να κρύψουμε τίποτα άλλο για συμπλήρωμα. Καλή ιδέα. Ah.
Μας έφεξε για τα καλά η τύχη μας. Πιάσαμε την καλή, αδερφάκι. Αφήστε τη βάρκα, γρήγορα, τα ακούτε. Όχι, αυτή μας έλειπαν τώρα. Έλα, σπρώχτε πολύ σκληρά. Γύριστε πίσω, παλιοκλαφτές. Πάει, μας έφαγαν τη βάρκα. Αυτό ήταν, τα καταφέραμε. Ας τρέχουν τώρα να μας πιάσουνε. Ξέρεις κάτι, δεν την μπορώ τη θάλασσα, μαρωσταίνει, ειδικά με αυτά τα κύματα. Μη σε νοιάζει, μπορώ, είναι και θα περάσει και εμείς δεν θα ξαναπεινάσουμε πια. Καλά λένε, ο Νίκος την αναπουπούλα χαίρεται, έξω ράφι. Βάλε να πιούμε να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Συγεία. Πάντα τέτοια να έχουμε. Τζεπέτο! Τζεπέτο, πού είσαι! Τζεπέτο, απάντησέ μου, έχω πινόκιο, είμαι μακούς! Τζεπέτο! Είμαι μαζί με την Τζίνα και ερχόμαστε να σας σώσουμε! Μακούς, Τζεπέτο! Τζεπέτο! Εδώ είμαι με την Τζίνα, εσύ πού είσαι! Απάντησέ μου! Δεν πληγούμε! Γεμίσαμε νερό! Ζουλιέτα! Τζεπέτο! Ποιο θα είναι άραγε το τέλος αυτής της άσχημης περιπέτειας? Η θύελλα δεν λέει να κοπάσει. Κάποια στιγμή ο Γιωροτσεπέτο βλέπει τον Πινόκιο και την Τζίνα να βολοδέρνουν στα κύματα. Και τότε συμβαίνει κάτι φοβερό. Ένας κεραυνός χτυπάει τη βάρκα του Πινόκιο και αμέσως βρίσκονται με την Τζίνα αβοήθητη στη θάλασσα. Κάνετε λάθος όμως αν νομίζετε πως αυτή η περιπέτεια θα έχει άσχημο τέλος. Μόλις ο Πινόκιο και η Τζίνα συνέρχονται από την τρομάρα τους, διαπιστώνουν πως βρίσκονται στη μουσούδα ενός τεράστιου δελφινιού. Πού θα τους μεταφέρει ο απροσδόκητος ο τυρές τους? Αυτό θα το μάθετε στην επόμενη ιστοριούλα μας. Πινόκια!
Τζεπέτο! Τζεπέτο! Τζεπέτο!
Θα τους φωνάζει. Ο φιλαράκος ο Πινόκιο είναι. Ε, Πινόκιο, θα είμαστε. Σάζε, Πινόκιο. Όχ, δεν είναι ο Τζεπέτο. Οι άλλοι που κι ο γάτος είναι. Όχ, αυτοί μας έλειπαν τώρα. Πνιγόμαστε, Πινόκιο. Πάρε μας, βοήθεια. Γρήγορα, Πινόκιο, σάζε μας, πάρε μας την βάρκα. Ο χάος σας δεν θα απορώσει. Πάρε μας μαζί σου, Πινόκιο, θα μας αφήσει. Να τον πάρω την κυριαρχή σου, να τον ξέρει. Πιάσε το κουμπί, να το τραβήξω. Ναι, μανάρι μου, κάνε μου να την πλάκα. Αφήστε τους καυγάδες, δεν μπορώ να το κρατήσω για πολλή ώρα. Εντάξει, ένας ένας ανόητη προσέγεται. Δεν αποδογυρίζετε τα βάρκα. Πρέπει να εισηγάσουμε από πάθους. Με το μαλακόκι. Αυτοί το πάνε φιλί, φιλί, να... Πρόσεχε! Μα τι έγινε? Πάει πνίγηκε το παιδί. Πινόκιο, Πινόκιο. Εμένα δεν με ρωτάει κανείς τι τραβάω, η καημένη. Πινόκιο, Πινόκιο! Πρόσεχε, Ζουλιέτα, βουλιάζουμε! Βοήθεια!
Πολύ αστείος είσαι. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο ψάρι. Σε πληροφορώ, τέρας, ότι κάνεις λάθος. Δεν είμαστε ψάρια. Καλά, καλά, μην κάνεις έτσι. Λάθος διάγνωση. Στρίβε τώρα και άσε μας ήσυχους. Αφού δεν είστε ψάρια, τι γυρεύετε στη θάλασσα, α? Κάτι σας ρώτησα, θα μου απαντήσετε επιτέλους. Δεν σε ενδιαφέρει, έλα πάρε δρόμο τώρα. Δεν μπορεί, κάποιος λόγος θα υπάρχει και θα βρίσκεστε εδώ πέρα. Ψάχνουμε να βρούμε τον Τζεπέτο, ένα φίλο μας. Μέσα στη θύλα τον χάσαμε ξαφνικά. Εντάξει, ευχαριστήθηκες τώρα. Και πώς είναι αυτός ο Τζεπέτο? Ένα γεροντάκι που έχει πατήσει τα 70. Α, κατάλαβα, σαρωμένη μούρη και άσπρα μαλλιά. Είδα ένα τέτοιο ψαρά πριν από λίγους μήνες. Για πείτε μου κι άλλες λεπτομέρειες. Κουβέντα θα κάνουμε τώρα. Είπαμε ότι είναι γέρος, 3 φορές ψηλότερος από μένα, με φαλάκρα και καπούρα. Αχα, αυτά τα χαρακτηριστικά κάτι μου θυμίζουν λοιπόν. Τι? Μη μου πεις πως τον είδες. Α ναι, ξέρω μάλιστα ποιος είναι. Αλήθεια? Ανεβείτε στην πλάτη μου και πάμε. Κρατηθείτε γερά, παιδιά! Πώς την εξηγάθηκαν αυτοί δυο τώρα! Είμαι το δελφίνι, σου φέρα κάτι φιλαράκια. Γιατί με ξύπνησες, τι συμβαίνει? Να, αυτός είναι ο Τζεπέτο, είσαι ευχαριστημένος τώρα? Μα τόσο ηλίθιος είσαι, δεν σου είπα πως ο Τζεπέτο είναι άνθρωπος? Αυτό τώρα μου το λες, μικρέ? Είναι τρελά αυτά τα δελφίνια. Ίσως δεν το ξέρεις, μα υπάρχουν κάποιες διαφορές ανάμεσα στους ανθρώπους και τα ψάρια. Μα αφού ήταν γέρος και είχε καμπούρα, εγώ νόμιζα πως ήταν ο Τζεπέτο. Άλλη φορά να μην νομίζεις χωρίς να έχεις όλα τα στοιχεία. Και τώρα το καλό που σου θέλω είναι να κάνεις μεταβολή και να του δίνεις γρήγορα. Γιατί με τα νεύρα που έχω και εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Σταμάτα να φωνάζεις, είναι. Στο καλό δελφινάκι. Ίσως δεν έπρεπε να του φερθείς έτσι, Βάναυσα. Καλά που έφυγε πάντως. Ναι, ευτυχώς, γιατί θα μας τρέλαινε. Τι χαζό ψάρι. Και τώρα που πάμε, αχ, μακάρι να ξέρα που βρισκόμαστε. Μου φαίνεται πως χαθήκαμε για τα καλά. Αν ρωτούσαμε το χαζό δελφίνι, ίσως να μας έδινε μερικές χρήσιμες πληροφορίες. Yes. Ναι, βέβαια. Νομίζω πως παρόλη τη χαζομάρα του είχε όλη την καλή διάθεση να μας βοηθήσει, Πινόκιο. Έτσι που το πας, θα με βγάλεις στο τέλος κατηγορούμενο. Όχι, δεν παίρνω το μέρος του δελφινιού. Αν μπορούσες όμως να κάνεις λιγάκι υπομονή, ίσως να μας είχε βοηθήσει. Πώς να μας βοηθήσει, αφού πέρασε το γεροτζέπετο για ψάρι. Καλά. Λες και εσύ δεν έχεις κάνει στη ζωή σου τέτοια λάθη. Τι είδες να πεις, κουτορνίθι? Μεταξύ μας τώρα. Θυμάσαι πόσες καζούρες έχεις κάνει μέχρι τώρα? Και στα ψέματα είσαι μάνα. Θυμάσαι πόσες φορές έδωσες την υπόσχεσή σου στην Εράιδα πως θα αλλάξεις. Μα ποτέ δεν κράτησες το λόγο σου, κύριε. Εξάλλου είσαι μεγάλος τεμπέλης και εγωιστής. Για τους άλλους καρφίδες σου καίγεται. Σκέφτεσαι μονάχα τον εαυτούλη σου. Τρελάθηκες, τις έπιασε. Πνίγομαι.
Μα εσύ δεν πουλιάζεις ποτέ. Ω, κάτι έπαθα. Με μάτια σας φαίνεται άτινα. Ανοησίες, βράχει και το ξύλο σου και βάλινες, αυτό είναι. Τι κάνουμε τώρα? Το δελφίνι, Τζίνα, το δελφίνι. Μπορεί μια δελφινάκι, κάνε κάτι. Τι γύρευες πάλι εδώ, φιλαράκο? Μετάνιωσε και ήρθε να μου ζητήσει συγγνώμη. Θες να παίξουμε? Μα τι κάνεις, τρελάθηκες? Δεν θες να παίξουμε, γιατί νευρίασες? Τι στην ευχή έπαθε, γιατί δεν μιλάει? Μα τι σου συμβαίνει, φιλαράκο, γιατί δεν θέλεις να παίξουμε? Μα τι θέλεις, μίλα λοιπόν. Α, κατάλαβα, θες να ανέβεις την πλάτη μου για να πάμε στην επιφάνεια. Αυτό δεν θέλεις? Ναι, βέβαια, θέλεις να αναπνεύσεις. Δεν σου είπα πως το δελφίνι είναι φίλος μας? Εδώ η απόδειξη. Δεν έχεις δίκιο. Σε ευχαριστούμε πολύ, δελφινάκι. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου που δεν μας κρατάς κακία. Αν δεν τον έβγαζες στην επιφάνεια θα είχε πνιγεί τώρα. Ευτυχώς βρέθηκες εσύ και... Τι, σοβαρά? Με την ευκαιρία θα θέλει να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ γνωρίζεις αυτή την περιοχή? Ναι, φυσικά. Τι θέλεις να μάθεις? Λοιπόν, αγαπητό δελφινάκι μου, όπου και αν κοιτάξω γύρω μου βλέπω μόνο θάλασσα. Δεν μπορεί όμως, κάπου θα υπάρχει στεριά. Μήπως ξέρεις εσύ που είναι αυτή η στεριά? Θα σας πάω κατευθείαν εκεί. Μην κάνεις φωτιά, δελφινάκι, γιατί αυτά τα ταραπονήματα δεν είναι και τόσο ευχάριστα. Πήγαινε λιγάκι πιο σιγά. Ναι, αλλά θα πρέπει να ξέρεις πως είμαστε πολύ ανοιχτά στη θάλασσα. Θα χρειαστούμε κάπου δύο μέρες αν δεν βιαστούμε να φτάσουμε στη στεριά. Πινόκιο, κοίτα! Ξύπνα, φτάσαμε στη στεριά! Να, εκεί μπροστά μας είναι! Τέλειωσαν επιτέλους τα βάσανά μας! Μπορεί να είναι κάποιο νησί. Ναι, βέβαια. Αυτό είναι. Ένα νησάκι. Είδες, για να μάθεις άλλη φορά να βρίζεις το καημένο το δελφίνι. Να καταφέρω με μια χαρά. Ζήτω, ζήτω, ζήτω. Πινόκιο, πρόσεχε. Πρόσεχε, πέσου. Σωθήκαμε. Ζήτω, ζήτω. Λοιπόν, εσύ πας γυρεύοντας. Έσωσε τους δύο φίλους μας. Στο νησί όμως τους περιμένει μια δυσάρεστη έκπληξη. Οι πονήρωοι Αλεπού και ο Χοντροβάτος έχουν φτάσει εκεί πριν από αυτούς. Και τότε, να σου ένας αδέσποτος σκύλος που παίρνει στο κυνήγι τον Πινόκιο. Πάνω στην απόγνωσή του αυτός ρίχνεται στη θάλασσα. Από πίσω του και ο σκύλος, που στη βιασύνη του όμως είχε ξεχάσει πως δεν ήξερε κολύμπι. Η ιστορία όμως έχει και συνέχεια. Ο Πινόκιο πιάνεται μαζί με άλλα ψάρια στα δίχτυα ενός ψαρά, που τον περνάει για ένα παράξενο ψάρι και επιμένει να δοκιμάσει τη γεύση του. Ας ελπίσουμε πως θα την γλιτώσει και αυτή τη φορά.